Γεια σας φίλοι μου καλοί. Μου ζητάτε συνταγές διάφορες. Ο ένας θέλει γλυκά, ο άλλος θέλει προβατίνα, ο άλλος θέλει κοντοσούβια. Εγώ κάνω ένα βίντεο τη βδομάδα και αυτό μου είναι αρκετό. Γιατί θέλω να ασχοληθώ και με κάποια άλλα πράγματα. Τώρα τις γιορτές μπορεί να σας ανεβάσω κάνα δυο παραπάνω λόγω των ημερών, αλλά το πρόγραμμα είναι ένα βίντεο τη βδομάδα. Εδώ βλέπετε ένα φανταστικό κρέας χοιρινό σε καρέ, το οποίο θα σας το κάνω μία συνταγή μελωμένη. Θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Να σας δείξω και αυτό εδώ το κομμάτι. Τέλειο. Τέλειο. Φυσικά θα μπορούσε να είναι και χωρίς κόκαλο, δεν υπάρχει κάποιος λόγος, αλλά το κάνουμε για το μάτι, έτσι. Εδώ είναι μόνο τα κοκαλάκια εδώ της μπριζόλας των πλευρών, δεν υπάρχει άλλο κόκαλο. Όλα τα άλλα έχουν αφαιρεθεί. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω για να σας μαγειρέψω το χοιρινό. Έχω μαυροδάφνη, χυμό πορτοκαλιού από 2 πορτοκάλια. Θα χρειαστούμε ξύσμα πορτοκαλιού, δενδρολίβανο, κονιάκ, ξύδι μπαλσάμικο, σκόρδο, δαμάσκηνα αποξηραμένα χωρίς κουκούτσι, μέλι, αλατοπίπερο, λίγο μπούκοβο και πρία καρότα. Θα το συνοδεύσουμε με ένα ιδιαίτερο πουρέ. Εννοείται ότι αυτό το χοιρινό είναι εορταστικό, έτσι. Όλα αυτά θα τα δούμε παρακάτω. Αυτή εδώ είναι μία σελινόριζα. Θα την καθαρίσουμε. Καθαρίζει πολύ εύκολα. Αφού την έχουμε καθαρίσει, θα την κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια. Έτσι, αυτό το μέγεθος περίπου. Πάμε λοιπόν να σοτάρουμε το κρέας. Θα αφήσουμε το τηγάνι να κάψει. Μόλις κάψει καλά το λάδι θα βάλουμε μέσα το κρέας να το σοτάρουμε. Θα το σοτάρουμε από όλες τις πλευρές. Θα σοτάρουμε το σκόρδο για 1 λεπτό μόνο. Θα ξαναβάλουμε το κρέας στο τηγάνι. Θα σβήσουμε με το κονιάκ. Θα προσθέσω τη μαυροδάφνη
και το ξύδι το μπαλσάμικο. Θα τα αφήσω να πάρουν μία μικρή βράση ώσπου να εξατμιστεί το αλκοόλ. Έχει πάρει τη βράση του, έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, οπότε το μεταφέρουμε τώρα στην κατσαρόλα. Θα βάλουμε την κατσαρόλα στο μάτι που καίει και θα ρίξουμε όλο αυτό το ωραίο το ζουμάκι. Θα προσθέσω το χυμό του πορτοκαλιού, το δεντρολίβανο. Το δεντρολίβανο όσο θέλετε, εγώ θα βάλω 3 κλωναράκια φρέσκο. Θα ρίξουμε το ξύσμα από το ακέρωτο πορτοκάλι και τα καρότα. Τα έχω κόψει στα 3. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε να βράσει περίπου για μισή ώρα σε μέτρια προς χαμηλή θερμοκρασία. Ξέχασα να ρίξω το μπούκοβο. Μια χαρά. Σε αλατό νερό θα βράσουμε πατάτες και την σελινόριζα για να κάνουμε το μπουρέ. Έχει ακριβώς μισή ώρα που βράζει, το έχω γυρίσει 2 φορές, ευκαιρία τώρα να το ξαναγυρίσουμε που το ανοίξαμε. Θα ρίξουμε τώρα μέσα τα δαμάσκηνα, δεν θα τα ρίξω όλα, θα ρίξω τα μισά γιατί λιώνουν. Θέλουμε στο σερβίρισμα να έχουμε και μερικά ολόκληρα. Θέλουμε όμως και τη γεύση τους, γι' αυτό θα ρίξω τώρα μόνο τα μισά. Έτσι. Θα ρίξω το αλάτι. Αλάτι κανονίστε όσο θέλετε. Θα ρίξω τώρα λίγο πιπέρι και στο σερβίρισμα το υπόλοιπο. Και μας έμεινε να ρίξουμε τώρα το μέλι. Ένας πολύ καλός φίλος του καναλιού, ο Αντώνης ο Τσιτομενέας, μου έστειλε αυτό το πραγματάκι, το οποίο το έχει κατασκευάσει μόνος του. Είναι από ξύλο ελιάς και νομίζω ότι αυτό το κουκουνάρι όλοι το γνωρίζουμε. Αντί για κουταλάκι, για να βγάζουμε το μέλι. Σίγουρα το έχετε ξαναδεί αυτό, αλλά έχει ένα μειονέκτημα. Όταν πάρουμε και βάλουμε το μέλι εκεί που το θέλουμε, μετά αυτό είναι πασαλιμένο με μέλια, πρέπει να περιμένουμε να φύγει το μέλι ή να το πλύνουμε ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά ο σοφός Αντώνης είχε την εξής πολύ έξυπνη σκέψη. Αυτό είναι αποσπόμενο, μπορούμε να το ξεβιδώσουμε, και παίρνοντας ένα καπάκι του εμπορίου, το οποίο ταιριάζει επάνω στο βάζο μας, είναι μετρημένο και στο ίψος ώστε να χωράει ακριβώς σε αυτό το μέγεθος του βάζου. Έτσι, δεν είναι τυχαία κατασκευή. Του έκανε μια τρυπούλα στο κέντρο, ίσα ίσα να χωράει ο άξονας του κουκουναριού. Και με μια φλανσούλα εδώ πέρα από καουτσούκ, για να είναι στεγανό, βιδώνουμε το κουκουνάρι επάνω, έτσι ακριβώς. Αφαιρούμε λοιπόν το καπάκι από το μέλι που αγοράσαμε και βάζουμε το δικό μας, μαζί με το κουκουνάρι. Βλέπετε, κλείνει μια χαρά και το αφήνουμε μέσα.
ώσπου να τελειώσει το μέλι. Θα πάρουμε τώρα από εδώ μέλι, θα το ρίξουμε εκεί που θέλουμε, δεν χρειάζεται να περιμένουμε πότε θα στραγγίσει το μέλι από το κουκουνάρι, απλώς το ξαναβάζουμε πίσω στη θέση του, κλείνουμε το καπάκι, ούτε γάτα ούτε ζημιά. Αντώνη, σε ευχαριστώ από καρδιάς. Και κάτι άλλο, ο Αντώνης τα φτιάχνει αυτά από χόμπι, δεν τα εμπορεύεται, δεν τα πουλάει. Από ό,τι μου έγραψε, τα χαρίζει μόνο σε καλούς φίλους. Ευχαριστώ Αντώνη που με θεωρείς καλό σου φίλο. Το μέλι με το φανταστικό κουκουνάρι του φίλου Αντώνη. Πάρα πολύ έξυπνο το βρίσκω. Έτσι ακριβώς. Οι πατάτες βράζουν μαζί με το σέλινο και συνεχίζουμε το βράσιμο σε μέτρια προς χαμηλή φωτιά. Έχουν περάσει 25 λεπτά από την ώρα που ρίξαμε το αλάτι. Θα κάνουμε τώρα μία δοκιμή να δούμε πως είναι στο αλάτι και αν χρειαστεί να προσθέσουμε λίγο ακόμη. Δεν θέλει ούτε γραμμάριο παραπάνω αλάτι. Οι πατάτες έχουν βράσει. Θα ψαρέψω τα καρότα. Θα ρίξω τα καρότα στο blender και θα τα πολτοποιήσω. Έχουμε πιάσει 70 βαθμούς. Θα ξαναρίξω μέσα το αλεσμένο καρότο. Αυτό το κάνω για να δέσω τη σάλτσα, χωρίς να προσθέσω αλεύρι ή οτιδήποτε άλλο πικτικό. Το καρότο είναι ένα και ένα. Θα αναδέψουμε την κατσαρόλα να διαλυθεί το καρότο. Θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα δαμάσκηνα που θέλουμε να μείνουν ολόκληρα, να μην λιώσουν. Θα σβήσουμε το μάτι και θα το περιμένουμε να ξεκουραστεί για μισή ώρα. Θα πολτοποιήσουμε τις βρασμένες πατάτες μαζί με το σέλινο. Δεν τα περνάω στο blender γιατί δεν θέλω να γίνουν τελείως πουρές. Έτσι. Να το αισθανόμαστε τρώγοντας. Επειδή έβραζε στο αλάτι θα κάνουμε μια δοκιμή να δούμε αν θέλει επιπλέον αλάτι. Θέλει. Θα αλατίσουμε, θα πιπερώσουμε. Όποιος θέλει βάζει και λίγο μοσχοκάριδο, λίγο ελαιόλαδο και το ανακατεύουμε. Ένας διαφορετικός πουρές που είμαι σίγουρος πως θα σας αρέσει. Το κρατάμε ζεστό ώσπου να σερβίρουμε. Έτσι ακριβώς θα το σερβίρουμε στο τραπέζι. Νομίζω πως έχει πάρα πολύ ωραία γιορτινή εμφάνιση. Για να αρχίσουμε να σερβίρουμε. Εδώ δες πως έχει δέσει η σάλτσα με το αλεσμένο καρότο. Ούτε αλεύρι ούτε τίποτα. Θα ρίξουμε λίγη σαλτσούλα από πάνω. Θα τρίψουμε λίγο φρέσκο πιπέρι. Και επειδή πάντα κάνουμε και κάτι για το μάτι, θα ψιλοκόψουμε και λίγο σχοινόπρασο. Βάζουμε και τα υπόλοιπα εδώ έτσι, για γαρνιτούρα.
Για πάμε να κάνουμε μια δοκιμή. Φανταστικό. Όλο φανταστικό λέω. Αλλά από ό,τι μου γράφετε, οι συνταγές μου πετυχαίνουν. Πάρα πολύ ωραία. Βρασμένο 1 ώρα και 3/4 σε μέτρια φωτιά. Πιο γιορτινή γεύση δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Για να δοκιμάσουμε και τον πουρέ. Το σέλινο του έχει δώσει μια τελείως διαφορετική, εξαιρετική γεύση. Καμία σχέση με τον κοινό πουρέ που κάνουμε. Και ένα δαμάσκηνο μαζί. Πω. Σας το συνιστώ για το γιορτινό σας τραπέζι. Καλές γιορτές να έχουμε. Υγεία πάνω απ' όλα. Γεια σας φίλοι μου.